εκδήλωση θα χαιρετήσει ο πρόεδρος του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, κύριος Ιωαννίδης. Κύριε Βουλευτά, κύριε Ειδική Γραμματέα, κύριε Νομάρχη Κυρκής, κύριε Αντιπρόεδρε, κύριε Γενική Γραμματέα του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης, κύριε Πρώην Πρόεδρε, κύριε Διευθυντές των Σχολών, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, καταρχάς να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Υφυπουργού Παιδείας του κ. Γκεσούλη, ο οποίος και αυτός λόγω ανηλυμένων κυβερνητικών υποχρεώσεων δεν μπορεί σήμερα να είναι μαζί μας παρά την μεγάλη του επιθυμία να παρευρεθεί σε αυτή την πρώτη και σχετικά ιδιότυπη εκδήλωση. Δικαιολογήστε μου λίγο τράκι, πρώτη φορά ανεβαίνω σε Πασαρέλα, αλλά σας υπόσχομαι να σταθώ εδώ, δεν θα πάω παρακάτω. Είναι πραγματικά πολύ αξιόλογη η σημερινή εκδήλωση. Πρώτα απ' όλα γιατί διαφέρει από τις συνηθισμένες εκδηλώσεις που κάνει ένα ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Διαφέρει όμως γιατί και αυτό το τμήμα έχει μια έτσι δικιά του ιδιομορφία, μια χαρακτηριστική, μοτσαρτική θα έλεγα, δημιουργικότητα, γιατί είναι μόλις 4 χρονών και παρόλα αυτά δημιουργεί και θα μας παρουσιάσει απόψε τις πρώτες του δημιουργίες. Και γι' αυτό θα είμαι και πάρα πολύ σύντομος, γιατί πιστεύω ότι όλοι προτιμάτε να δείτε τις δημιουργίες των παιδιών μας και φυσικά τα ωραία κορίτσια τα οποία θα τα παρουσιάσουν, αντί να ακούτε εμένα. Εν πάση περιπτώσει, εκτός από αυτό, έχει και μια άλλη ιδιομορφία που είναι ιδιαίτερα χαρακτηριστική. Υλοποιεί αυτό που θέλουμε εμείς στα ΤΕΙ πάρα πολύ, δηλαδή την συνεχή από την αρχή των σπουδών συνεργασία με τις παραγωγικές τάξεις. Γιατί η δικιά μας άποψη είναι πως επιτυχία στην ανώτατη εκπαίδευση σημαίνει στενή συνεργασία και σύμπραξη με τις παραγωγικές τάξεις. Με συγχωρείτε κύριε Κουμπλή, ξέχασα να σας χαιρετήσω. Χαιρετάω και τον πρόεδρο του Συνδέσμου Εξαγωγέων, Παραγωγών Ετοίμου Ενδύματος, τον κύριο Κουμπλή. Το τμήμα αυτό μας κάνει ιδιαίτερα υπερήφανους, γιατί είναι κατά κάποιο τρόπο ένα προκεχωρημένο φυλάκι το δικό μας. Είναι σε μια περιοχή μακριά από το ΤΕΙ. Παρ' όλα αυτά, όχι μόνο κατάφερε να περπατήσει, όπως τα λέγαμε στην καθημερινή σωστά, αλλά όπως βλέπετε, κάνει και μια καταπληκτική εκδήλωση σαν αυτή τη σημερινή. Βέβαια, αντιμετώπισε αρκετά προβλήματα μέχρι στιγμής και το κυριότερο ήταν το πρόβλημα χώρου. Αλλά και αυτού έχει ήδη δρομολογηθεί η λύση. Εντός των ημερών, το Συμβούλιο του ΤΕΙ θα εγκρίνει την οριστική μελέτη για το κτίριο του ΤΕΙ, στο Κυρκής. Ένα κτίριο το οποίο θα είναι, όπως πιστεύουμε, από τα πιο σύγχρονα και πιο λειτουργικά κτίρια σχολικής εγκαταστάσεως στην Ελλάδα. Ένα διδακτικό κτίριο φτιαγμένο σύμφωνα με τους πιο σύγχρονους κανόνες της εκπαιδευτικής πραγματικότητας. Το κτίριο αυτό σχεδιάστηκε κατά τέτοιο τρόπο έτσι ώστε όχι μόνο να ικανοποιεί τις σημερινές ανάγκες του τμήματος, αλλά να μπορεί να προβλέψει και μελλοντικές επεκτάσεις του παραρτήματος του Κυρκής. Σε λίγες μέρες λοιπόν θα έχουμε στα χέρια μας την εγκεκριμένη οριστική μελέτη και πιστεύω ότι στις αρχές του καινούριου χρόνου θα ξεκινήσουμε με τη διαδικασία κατασκευής που πιστεύουμε ότι και αυτή θα γίνει έτσι ώστε να έχουμε ένα άψογο και πολύ καλό κτίριο. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τα βάθη της καρδιάς μου τα παιδιά, να τους συγχαρώ, αν και δεν έχω δει ακόμα τι θα παρουσιάσω, πιστεύω όμως ότι θα είναι αξιόλογο, και να πω και κάτι ακόμα. Την ξέραμε σαν μια καλή οικονομολόγο. Εξελίχθηκε ξαφνικά σε μια καλή ενδυματολόγο. Και σήμερα βλέπουμε ότι είναι και μια καταπληκτική showwoman. Όλα αυτά που βλέπετε σήμερα, τα έκανε η κυρία Φερνησίδου. Βέβαια, εμένα δεν με εκπλήσει το γεγονός, γιατί και εγώ κόντρος είμαι. Αλλά παρόλα αυτά, νομίζω ότι της αξίζει και ένα δεύτερο θερμό χειροκρότημα. Και της εύχομαι ολόψυχα περαιτέρω τέτοιες επιτυχίες. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου τους σχολικούς αυτής της εκδήλωσης, πολύ άριθμοι όπως βλέπετε, αλλά παράλληλα να ζητήσω και από όλα τα τμήματα να πάρουν τη σκητάλη
από αυτό το σε βρεφική ηλικία βρισκόμενο τμήμα και να μας παρουσιάσουν και αυτά παρόμοιες εκδηλώσεις. Σας εύχομαι μια ευχάριστη βραδιά, η οποία, όπως ξέρετε, θα τελειώσει με μια δεξίωση που παραθέτει το Ίδρυμα σε όλους μας. Να είστε καλά. Παρακαλώ τον κύριο Κουμλή, πρόεδρο του ΣΕΠΕ, να χαιρετήσει την εκδήλωση. Κύριε Βουλευτά, κύριε Ειδική Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, κύριε Πρόεδρε του ΤΕΗ, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ απόψε. Χαίρομαι γιατί βλέπω εδώ πάρα πολλούς συναδέλφους, επιχειρηματίες του κλάδου, μέλη του συνδέσμου μας. Και βεβαίως θα είμαι σύντομος, όπως είπε ο Πρόεδρος, γιατί απόψε είναι η νύχτα των παιδιών, των αποφύτων. Αυτών των παιδιών που επιτέλους εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, έχουμε την ευκαιρία στην καρδιά της βιομηχανίας ένδυσης να δούμε επιτέλους αποφύτους, στους οποίους πολλά χρόνια αγωνίστηκε ο Σύνδεσμος και πιστεύω όλοι οι επιχειρηματίες του κλάδου, για να έχουμε αυτή τη σχολή κοντά μας και να δούμε τα παιδιά να τελειώνουν και να ενσωματώνονται μέσα στην παραγωγική διαδικασία. Η παρουσία λοιπόν των επιχειρηματιών εδώ και των χορηγών, αλλά και όσων επιχειρηματιών βρίσκονται εδώ, πιστεύω ότι δηλώνουν αυτή τη θέληση που νομίζω, κύριε Πρόεδρε, όπως πολύ καλά είπατε, έχουμε ένα παράδειγμα που θα δούμε σύντομα μπροστά μας, όπου η εκπαίδευση θα δέσει με τις επιχειρήσεις. Και αυτό είναι και το ζητούμενο. Δεν θέλω να σας κουράσω με τίποτα άλλο. Θέλω να πω καλή επιτυχία και στα παιδιά απόψε για αυτό που θα μας δείξουν και από εδώ και πέρα στις προσπάθειες που θα είμαστε πάντα δίπλα σας. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος, καλώ τον Ειδικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, κύριο Δελίδη, να κηρύξει την έναρξη της εκδήλωσης. Το όραμα υλοποιείται, το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί ένα ακόμη δείγμα πρωτοτυπίας που μας το προσφέρει το νέο τμήμα και μας επιτρέπει και την αντιστροφή του πρωτοκόλλου προσφώνησης. Αγαπημένοι μου σπουδαστές, αγαπημένοι μελλοντικοί νέοι πτυχιούχοι, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος, κύριοι εκπρόσωποι του Κοινοβουλίου, της τοπικής αυτοδιοίκησης, των φορέων της παραγωγής και της αγοράς εργασίας, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι. Με μεγάλη μου χαρά ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση του Προέδρου να παρευρεθώ στη σημερινή σας εκδήλωση. Το Υπουργείο Παιδείας, από την αρχή της υλοποίησης του στρατηγικού και χωροταξικού σχεδιασμού της ανώτατης εκπαίδευσης, μέσα στην οποία εντάσσεται και η ίδρυση και λειτουργία του Τμήματος Σχεδιασμού και Παραγωγής Ενδυμάτων, προσπάθησε να απαντήσει και στο βασικό δίλημμα των ημερών, στο ποιο είναι το αρχέτυπο, το προφάιλ ενός σύγχρονου πανεπιστημίου, ενός Ιδρύματος της Ανώτατης Εκπαίδευσης, αυτής καθεαυτής της Ανώτατης Εκπαίδευσης. Μερικά απαντήσεις στο ερώτημα και στο δίλημμα έδωσαν τόσο ο Πρόεδρος, όσο και ο εκπρόσωπος των φορέων της παραγωγής ενδύματος. Το Πανεπιστήμιο του 21ου αιώνα έχει στόχο αποκλειστικά και μόνο την παραγωγή της ακαδημαϊκής γνώσης ή πρέπει να προσανατολίζεται και προς την εξυπηρέτηση των αναγκών και των απαιτήσεων των φορέων της παραγωγής, της κοινωνίας και της αγοράς εργασίας. Το Τμήμα του Σχεδιασμού και Παραγωγής Ενδυμάτων και με τη σημερινή του εκδήλωση απαντά με τον πιο αποτελεσματικό και κατηγορηματικό τρόπο στην αναγκαιότητα της συνεργασίας της εκπαίδευσης με τους φορείς παραγωγής. Στο δύσκολο ανταγωνιστικό περιβάλλον στο οποίο καλούμαστε να λειτουργήσουμε, η συνεργασία όλων των φορέων αποτελεί απαραίτητη προϋπόθεση για οποιοδήποτε αναμενόμενο θετικό αποτέλεσμα.